Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούριο βίντεο. Σήμερα είναι το δεύτερο βίντεο του καναλιού Show, ελπίζω να σας αρέσει. Θα κάνουμε το level 1 που είναι το επόμενο level, τον backrooms από το level 0 που κάναμε. So, πάμε στο βίντεο. Let's go! Και τώρα αν εσύ επιβίωσε λοιπόν ο τυχαίος στο level 0, θα σε πάω εγώ στο level 1 που εντάξει είναι ακόμα λίγο πιο δύσκολο. Υπόσχομαι θα σας το εξηγήσω αυτήν την στιγμή. Οπότε η κλάση του είναι safe, stable και minimal and count. So αυτό σημαίνει πολύ καλά ότι δεν θα είσαι αυτή τη φορά μόνος σε αυτό το level. Οπότε το level 1 είναι ένα πολύ απλό πράγμα. Είναι απλά ένα άδειο γκαράζ πολύ παλιό, χωρίς αμάξια, δεν θα βρεις αμάξια στο level, με κάποια φώτα, κάποια λίγο κλειστά και γενικώς ένα πολύ creepy ατμόσφαιρα που δεν θα ήθελες να πας σίγουρα. Γενικώς έχει όμως όπως είπα κάποια φώτα, οπότε δεν θα νιώθεις τόσο μόνος. Τώρα όμως το βασικό μας θέμα είναι τι entities έχει, πώς βγαίνεις. Και είσαι τυχερός γιατί σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σου πω. Και εγώ θα πω για τα entities που υπάρχουν σε αυτό το level. Γενικά υπάρχουν αρκετούτσικα, αλλά εγώ θα σας πω τα πιο γνωστά. Τώρα το πρώτο είναι ο Smiler που μπορεί να τους έχετε δει, είναι πολύ γνωστή και είναι σε σκοτεινές γωνίες που δεν πρέπει να πάτε. Μετά έχουμε τους Facelings που είναι κάτι πιο special, είναι απλά πράγματα που μοιάζουν με ανθρώπους, απλά δεν έχουν πρόσωπο, δεν μιλάνε. Απλά προσέχετε, μην τους νευριάζετε και έρχεστε συνέχεια δίπλα τους και αφήστε τους να απλά κάνουν βόλτες και να μην σας πειράζουν, γιατί αλλιώς θα μπλέξετε. Και τώρα το τελευταίο από όλα αυτά, και τώρα το τελευταίο entity που είναι ο Skin Stealers. Τώρα αυτό τι γίνεται με αυτά τα entities? Βρίσκονται παντού, απλά αν σας σκοτώσουν γίνεται κάτι πάρα πολύ κακό. Που αν το πω παίζει να μπει στο σπίτι μου και το FBI. Που γενικά ήδη έχει μπει μια φορά σπίτι μου, ενώ πάμε στο βίντεο μας να συνεχίσουμε με το level 1. Γενικώς υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να επιβιώσει από εκεί πέρα. Θα πούμε μετά τις εξόδους και τις εισόδους, αλλά ακούστε ένα πολύ καλό tip. Γιατί είναι από τα μόνα levels που επιτρέπονται να υπάρχουν φαγητό και νερό. Βέβαια στο backrooms είναι το αλατισμένο νερό, το almond water, που είναι μια πολύ περίεργη διαφορετική version του, αλλά θα τα εξηγήσω τώρα. Firstly, σε αυτό το level μπορείς να βρεις κάποια κουτιά που περιέχουν μέσα νερό και φαγητό μάλιστα. Αλλά αν είσαι ακόμα πάρα πολύ τυχερός, γίνεται ακόμη και εργαλεία. Γι' αυτό εμένα μου αρέσει προσωπικά αρκετά αυτό το level, δεν ξέρω εσάς πώς σας αρέσει, γράψτε comments να μου πείτε γενικά. Τώρα προφανώς υπάρχουν και κάποια sub-levels που μπορείς να τα βρεις όταν έχει μυστικούς εξόδους, κάποιοι είναι καλά, κάποιοι είναι κακά, δεν ξέρω πολλά. Οπότε όλα good τώρα. Οπότε πρώτα θα σας πω πώς να μπείτε σε αυτό το level γενικώς. Και πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ εύκολο να μπείτε εκεί μέσα. Οπότε απλά πρέπει να βρείτε μια σκάλα στο level 0 που θα σας οδηγήσει προφανώς στο level 1. Τώρα για να βγεις από αυτό το level είναι πάρα πολύ εύκολο ή απλά περπατάς στο level και θα βγεις στο level 2 που είναι το επόμενο level, το επόμενο βίντεο που θα κάνω, ή απλά βρίσκεις μια πάλι σκάλα πιο μεγάλη σαν στη μέση του parking και πάλι πας ή στο level 3 ή στο level 2. Αν και το 3 είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, so νομίζω θα ήθελα να βγείτε στο level 2. By the way όμως αυτό το backrooms level είναι αρκετά πάλι λίγο πιο επικίνδυνο, αλλά λογικά safe. Είναι πολύ εύκολο να βγεις, so αυτό είναι το καλό. Έχει κάποια που κάποια είναι πολύ κακό όπως είπα, κάποια είναι it's ok κάποια και γενικά αυτό είναι το level. So γενικά όσο αυτό είναι το βίντεο, ένα like, ένα subscribe γιατί με βοηθάει πάρα πολύ και γενικώς αυτά και ένα subscribe.